Σε ακολουθάω, Ναι. αλλά με το κινητό δύσκολα. Να πήγαινες και Έλα, πέρα, ξεκίνα, στο σε παίρνω. δρομάκι. Ξεκίνα. Θα πας, κοίταξε, εσύ πήγαινε στο δρομάκι. Ναι, ξεκίνα. εγώ. Θα ακολουθήσω εγώ. Θα ακολουθάω. Ξεκίνα. Σε τραβάω. Ωραίος. Όλο πάτη τώρα. Άρε Κώστα. Μες στα δέντρα. Αν με πέσει το κινητό, θα το σκοτώσω. Τα έχω φτύσει. Δείτε κλίση ρε παιδιά, δείτε κλίση. Δείτε από πού κατεβαίνουμε. Έλεος. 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 Πού είσαι ρε? Τι κάνεις εκεί πάνω ρε τρελέ? Α, θέλω, περίμενε να ανέβω και θα κατέβω από εκεί. Όχι ρε. Έλα κατέβασε, τραβάω από εδώ καλά. Έλα. Τι κάνει ρε, το άτομο? Ρε εγώ πώς θα κατέβω με το κινητό? Έλα. Αυτό. Φιλαράκι, 10 σέλι, 3 βασιλίτσες. Αυτός κύριε είναι ο Φίλιππος. Αυτός ο σκιέρ της καταστροφής. Και αυτός που έφαγε το χιόνι. Και εδώ κάνουν άλματα τα παιδιά. Τα έχω φτύσει ρε. Θα πηδήξουμε? Κουράστηκα. Τι να το δείξω? Εδώ, τα θύματα άνευ ελπίδος. Εδώ κάνουμε. Αυτό μην το έχουμε έτσι. Θα χαλάει. Ρε παιδιά, για σκι ήρθατε για να φάτε εδώ πέρα. Λιγούρια. Δεν βλέπετε εμένα πώς διατηρούμε. Ναι, ναι, έλα. Τι μου μαλάκα. Κόντυψε να μη σκοτώσει το βλήμα. Να και τα παιδιά μας.
Κώστας εδώ επάνω έχει κρύο. Κώστας ετοιμάζεται. Πρέπει να ετοιμαστώ. Χαμός. Κρύο ατελείωτο της αρκούδας. Έλα, σε τραβάω, όχι φωτογραφία, βίντεο. Βίντεο. Εντάξει, έχει φοβερή ανάλυση. Ναι. Σαν κάμερα. Λοιπόν, συνθήκης είναι δράμα. Είναι αφής πρόσεχη. 5 έχει megapixel φωτογραφική. Βίντεο. Κάποιος ανεβαίνει κόντρα στο βουνό. Τι έκανε! Ο καλύτερος σκιέρ της παρέας, παιδιά, δυστυχώς πάει κόντρα στο βουνό. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Όταν προσπαθείς να κάνεις πράγματα που βλέπουμε στο Βανκούβερ, ανάποδα βιδήματα, έτσι, έτσι. Σαν κάποιους φλόρους, μη λέμε τώρα, ονόματα. Με κίτρινα μπουφάν, με κίτρινα μπουφάν. Εγώ θα γράψω 0 πτώες όμως. Λοιπόν. Η τσάντα σου. Μεγάλε. Ωραίος. Θα πάμε και λίγο. Κράτα λίγο για μένα. Έχω, ρε. Για εκεί πάμε. Κορυφή κατευθείαν. Λοιπόν, θα έχουμε αυτοσχέδιο αγώνα. Εάν βλέπω καλά, αυτός είναι ο Κώστας με τον Παναγιώτη. Περιμένουμε λίγο να περάσει ο κόσμος. Εδώ η judge και από εκεί. Λοιπόν. Κώστας. Εγώ είδα Κώστας. Ο μεγάλος λέμε εμείς. Ποιος? Θα βγάλω εγώ την κάμερα στο πλάι έτσι ξανά. Θα ξανακάνω. Παιδιά, η κάμερα τραβούσε όλη τη διαδρομή. Θα δείξει. Θα δούμε. Δεν έβγα στην ευθεία. Την κάμερα έβλεπα. Ευθεία Την έβγαλες. κάμερα έβλεπα. Ευθεία έβγαλες. Αγόρι μου, την κάμερα έβλεπα, δεν είδα. Θα δω και θα κρίνω και θα σου πω. Μπροστά από μένα. Πέρα. Μη κάτσετε εδώ πέρα. Έτσι θα είμαστε εδώ. Πάμε ρε. Πάμε. Κάτσε εκεί πέρα στο stand μαλάκα που πέσουν τα ποδάρια μας. Κάτσε εδώ. Κάτσε το κεφάλι θα... Το το λες. Τάλεις, είναι ισχυρός άντρας. Μα ισχυρός. Σκληρέ. Σκληρέ. Κιτρινό μαύρος είσαι. Κιτρινό μαύρος. Όχι δώσε. Μην τραβάξεις. Θα σε αγκαλιάσω. Τα πελαράκια εδώ. Α, με παίρνεις. Με Είχαμε το σε παίρνεις Γαλάτρα. Τώρα έχουμε και το με παίρνει. Με παίρνει, παιδιά, με παίρνει. Άρε φίλε. Αχ, εκεί είναι ποτάρα να σε Κάτσε μαλάκα ή Θα όχι. σκίσω. Ναι. Τραβάω ρε. Να κάτω να πάρω και το μάκι. Μάκι που είσαι ρε μάκι. Ρε το Βασίλη. Με παίρνεις. Έλα κάτσε ρε. Μιλάκο. Τι πήρες κονιάκ ρε. Έλα. Βίντεο πάει τραβάει. Τώρα έθαμα, τώρα. Βίντεο τραβάει πάλι. Να τα μαύρα τα παιδιά, να τα. Είμαστε έτοιμοι. Τριμπίμ. Μια μαλακία. Έλα. Τι είπες πάλι, Λέει θα κλείσει το βουνό. Πανεβαίνουμε τα πόδια πάνω. Εδώ στην άκρη. Τόσο ισχυρός άντρας είναι. Σωστός. Σωστός. Οπότε. Σπίνος σου λες. Τυρόπιτα και σπανακόπιτα. Και τυρόπιτα και σπανακόπιτα. Η ομάδα είναι Εγώ θα πάρω extreme. τυρόπιτα. Μάκη, βλέπεις τι οργάνωση έχουμε. Extreme makeover. Άλδια μας.
Άντε παιδιά, καλές κατεβασιές. Σκέτος κάμερα μάνες. Ναι. Δεν κοιτάω ρε. Έπρεπε να σου λέμε. Την κόλο πάμε. Πού είναι η κόλο? Τυρόπιτα την κρατάει, δεν έχει. Τυρόπιτα. Στο χέρι, σφιχτά, το στόμα γεμάτο να μην μπορεί να μιλήσει, έχει μπουκωθεί τώρα. Και κατά τα άλλα το μάτι δουλεύει. Εντάξει, τραβάει. Όπου δείξα αυτό. Στο σέλι δεν κάνουν. Δεν κάνουν. Λόγω αέρα. Άντε ρε! Ξεκινάει ο αγώνας. Προφανώς ο Κώστας οδεύει μπροστά. Όλο μπαμ σε μένα, εγώ δεν μπορούσα να κάνω από τη σκη. Με χρόνο θα βάλουμε. Από εκεί ήταν όλο μπαμ. Παιδιά, προσπάθεια. Γιατί σημασία έχει να συμμετέχουμε και να είμαστε εδώ μια καλή παρέα. Η καλή ζεστή παρέα των γιγαντών που... Το πέδιο μας πώς φτάνει? Άσε και δεν πέδραγες. λοιπόν, περιττό να πω ότι κάποιος πήρε άκυρη την πρώτη κατάβαση. Χρειάστηκε δεύτερη προσπάθεια για να κάνει χρόνο. Κάτσε μισή ώρα και πέρασε πέτρα, έβγαλε τα πέδελα και κοίτασε το περίμενο. Αν δεν την μάριζε ποιος τον άκουγε. Το Βασίλη τον είδα. Αυτός είναι χειρότερο. Μετά από Μην το σένα κοιτάς έτρεξε έτσι. ο Κώστας. Μετά από σένα έτρεξε. Όχι πρώτα. Χρόνο κυρία. Να το ακούσει ο Κόντσος αν θα δει ποτέ αυτό το βίντεο. Θα το λιώσω με το κορμί. Ναι. Τέταρτος ο Νασιόπουλος ο Κώστας. Μπράβο Κώστα. Πέμπτος ο Πάπος ο Νίκος, ο οποίος τον πέρασε τον κολλητό του παρακαλώ. Τον πέρασε 2 δευτερόλεπτα. Έκτος ο Γιώργος Εσούλης. Μπράβο Γιώργο. Και έβδομος ο Πιάκας ο Ευθύμης. Χωρίς μπαστούνια παρακαλώ. Να είστε καλά παιδιά. Συγχαρητήρια σε όλους. Να είστε καλά. Έβδομος ο Λίδρος ο Θανάσης. Όγδος ο Βασίλης ο Ακριβόπουλος. Και ένατος ο Κόντος ο Περικλής.